Γιάννη, εγώ έχω ξεκινήσει και παίρνω. Αλλάγεσαι γιατί μπορεί να τα δω σας. Όχι, αυτές σκηνήσια. Γιώργο, νομίζω εκεί είναι καλύτερα γιατί θα σου το κρύψει η ελιά. Εγώ θέλω να σκάσω τα σκατά και να γεμίσω όλο τον τόπο. Γιώργο. Ναι, αλλά από εδώ... Α, κάτσε να πάω πιο πάνω. Θα πάει ένα από εδώ, ένα από εδώ. Ή και εδώ είναι ωραία. Εδώ. Νομίζω να πάει στο εδώ. Όχι ρε. Μαλάκα! Μαλάκα! Πού μαλάκα, τι τροχιά ήταν αυτή. Έλα,